Ελάτε. Ελάτε, κάνε. Άντε. Ω! Άσο! Κάνε. Έλα Νάκη ο Σαββάς. Έλα Σαββά. Έλα ο Άλεξ, ο πρωταθλητής μας. Λαπ. Παραλίγο. Λίγο ήθελε. Ρε τα κόλπα πώς είναι στα αγγλικά? Α ναι. Άσο. Take tricks. Take tricks. Do some tricks. Good. Άλεξ. Κάνε κολπάκια. Να μαλάκας, δείτε τώρα πως θα πέσει, δείτε. Αχ, παραλίγο. Πάει ο... Κοίτα ένα μαλάκα κάμεραμαν. Ποιος σε γάμα ρε? Κοίτα ένα μαλάκα κάμεραμαν. Κοίτα το μαλάκα, κοίτα. Κοίτα και το μαλάκα το skateboardista. Κάτσε με την κάμερα και κάνει έτσι. Έμαθε να κάνει και skateboard. Ο Άσο μας κάνει κολοδάχτυλα. Τον κόλλο το έβγαλε έξω και λέει take my ass. You are crazy. Αχ, παραλίγο γαμώτο.